Πάλι να γελάει και να καγχάζει, τριβελίζοντας τη νύχτα. Αλλά προσκρούει σε απάθεια. Η συνείδηση του πάθους αγρυπνεί. Σαν όταν αναθρώσκει η θλίψη απρόκλητη και κάπως περισσότερο μ' αρέσει τότε. Το νιώθω που έχω γίνει τόσα χρόνια μαυροπούλι και λαλή. Λίγο λαλή, τα ίδια λέει. Όμως η φύση μου δεν είναι αυτή. Με πείθει απόλυτα ως προς τούτο η φαντασία που η δύση σε βδά στην περισσέλη. Αστράφτουν τα κοχύλια όλοι στη θάλασσα απόψε. Έχουν ανέβει απάνω όλοι οι θύοι. Και το φεγγάρι φέγγει δίχως με το φως να σβήνει αυτόν το μαύρο κόσμο. Πυργώνουν όμως τώρα οι λυρικές φωνές, τα λυρικά αισθήματα και ανταγωνίζονται σφοδρά την τάξη του πραγματικού που οι ευτελέστερες του αποτυπώσεις είναι ανώτερες αλίμονο και από τα πιο εκτροχιασμένα ονειρατά. Στο μελαγχολικό αυτό φως ανθίζουν τα κατάλληλα άνθη και καταπολεμούν πάσα μονοτονία τις κραυγές. Σπεύσε, περίμενε με. Κάλυψε με, θα έρθω. Έχω καιρό πανησυχώ, με σέναν στο νου. Ναι, θα κρατηθώ για τη συνάντηση, με μάγεψες. Θα κρατηθώ, μα τώρα να μ' αφήσεις για το βίωμα της απώλειας, το τυχοδιοκτισμού να υπάρχεις. Και να υπάρχεις μέσα στην πολιτεία. Σαν που το λέει και ο Ραστινιάκ, με αυτή την πόλη και με μένα κάτι τρέχει. Κάτι συμβαίνει εν γέννη με τις πόλεις μας και ας μένουν όλα αναλύοντα όταν απερχόμαστε. Και συνεχίζει ακόμα και ο ρυθμός ανεπηρέαστος στις πλατείες, στους δρόμους, βράδυ και πρωί. Εκεί που την επαύριο θα έπρεπε τα κτίρια να αλλάζουν χρώμα και προσώψεις. Άλλα να χάνονται, άλλα να φυτρώνουν, η τεχνολογία να κάνει σάλτα πίσω μπρος. Πάρκα να ρουφουλιώνται στάπατα. Λεωφόροι νέες να ανοίγονται. Μονάχα έτσι μου φαίνεται υποφερτή η ζωή με τα όρια της. Αχ, κι οι άγριοι κάτι ξέρουνε που αλλάζουν όλοι ονόματα και καταντάει με τους απώντες η ζωή τους πάνω κάτω. Μεγάλες μηχανές της φυσικής ηθείας τάξης μες στην πλάση πλέον πιο πέρα. Δαιμόνιες και δαιμονικές στη σύλληψή τους και τη λειτουργία τους. Δίπλα τους εντελώς αναξιόπιστα, αλλά για τη δική τους αξιοπιστία δουλεύει κι άλλη που προέκυψε από διαφοροποίηση στον έκτο μήνα. Οι μηχανές με το παράλογο του προκαθορισμού τους με τρελαίνουν. Με αναστατώνουν με τον δεδαλώδη τους σχεδιασμό που όλα τα διαλαμβάνει. Τον σχεδιασμό που δεν τολμά κανείς να παραβεί. Τι έγινε με τη διαφοροποίηση εργαλείου τυφλό του ενστίκτου και του συναισθήματος? Πέταξε πέρα το υπέρβαρο του μη προνοήσιμου. Στη μικροκλίμακα της φύσης όλα αυτά θα ήταν τόσο αγνά και τόσο υπέροχα. Στην πόλη μου όμως έχουν γίνει μια τεράστια παρεξήγηση. Το αρσενικό στη διαπραγμάτευση μονίμως, το θηλυπάει με τα αγαθά, μερίδες αλλοπέκων και μεταξύ τους επιλέγει πιάτινα, άλλιας νοχάνη. Μέσα σε αυτή την πόλη όπου με στένεψε συχνά το κρύο μουνίρι
και αχνοθυμάμαι κάποιες μέρες θαλπορείς. Όχι, κανένα μύθο τέτοιες νύχτες δεν χρειάζομαι. Κανένα παραμύθι. Κηρύγματα θέλω και ανάστατες ψυχές. Δείξε μου που είναι οι σπαθισμοί. Προπέτει Διόνυσο γυρεύω. Σιλινόδη, μης Απόλλωνα. Σερμόνες του ξεσηκωμού. Γύρω μου τώρα δέχω μόνος οι στρατιώτες. Πολεμιστές ανίκανους για χρήσιμα αντικείμενα για οτιγκιδάδες. Υπτάμενους από το ατόφιο υλικό τους. Με το κρανίο βαρύ από εκείνο το παγκόσμιο ρευστό που φέρνει δυστυχία στους επισκέπτες όποτε ο διακριτικός λίχνος ανάβει παραστάτης με τις ανώφελης λαχταράς τόρυμο παιδί με της καρδιάς ήσυχα δάρα. Της καρδιάς ήσυχα δάρα. Παραστάσεις. Θα σας διαβάσω ένα ποίημα του αλυσμόνητου Δημήτρη Αρμάου που τόσα προσέφερε στη λογοτεχνία και που υπήρξε ένας σπουδαίος τεχνίτης της ποίησης. Το ποίημα λέγεται «Φωνικό» και είναι από τη συλλογή «Βίαιες εντυπώσεις». Ακούστε το. Όσοι είμαστε με βαρετό σκυμμένο άδειο κεφάλι, μες στην καρδιά μας άναβε πράσινη περιστέρα. Μας είδε από το κατάστρωμα κάποιος με κιανουκιάλι, μα το λεπίδι πρόφταξε. Κανείς δεν το καρτέρα. Μες στην καρδιά μας άναβε πράσινη περιστέρα. Οι περεζούδες περισσί και τα ρουμπίνια κρίνη, μα το λεπίδι πρόφταξε. Κανείς δεν το καρτέρα, ίσκιος περνούσε χάροντα που χνάρι δεν αφήνει. Οι περεζούδες περισσί και τα ρουμπίνια κρίνη, με τι κοντήλις βίστηκεν η θέση μας στο χάρτη, ίσκιος περνούσε χάροντα που χνάρι δεν αφήνει. Ξέραμε και ρωτιόμασταν πως θα'ρτει, πότε θα'ρτει. Με τι κονδύλι σβήστηκε η θέση μας στο χάρτη. Κοπήκαμε από τις ρίζες μας σαν θλιβερά τραγούδια. Ξέραμε και ρωτιόμασταν πως θα'ρτει, πότε θα'ρτει. Η μέρα που οι παλιοί καρποί θα ρέψουν με τα φλούδια. Κοπήκαμε απ' τις ρίζες μας σαν θλιβερά τραγούδια που νοσταλγοί ψελίζουνε παράφωνα ενώ θάλει η μέρα που οι παλιοί καρποί θα ρέψουν με τα φλούδια ως είμαστε με βαρετό, σκυμμένο, άδειο κεφάλι. Σας ευχαριστώ πολύ για τη χαρά που μου δώσατε να διαβάσω αυτό το υπέροχο ποίημα. Διάλεξα να διαβάσω το ποίημα του Δημήτρη που φέρει τον σημαδιακό και προφητικό τίτλο «Με τον ήρωά μου». Το ποίημα είναι καταχωρισμένο στη σελίδα 289 των βίων εντυπώσεων. Πριν διαβάσω το ποίημα με τον τρόπο του Δημήτρη, είναι χρήσιμες στον ακροατή κάποιες επεξηγήσεις 5 όρων του ποίηματος. Στο στίχο 2 θα ακουστεί η λέξη «ο απήγανος». Ο Δημήτρης αναφέρεται σε ένα αϊθαλές πολυετές αρωματικό φυτό που από την αρχαιότητα πίστευαν πως διώχνει τη γρουσουζιά και την αρνητική ενέργεια. Στο στίχο 10 θα ακουστούν οι όροι «δροσερό κλονάρι» τυπωμένοι με πλάγια γράμματα στο βιβλίο. Ο Δημήτρης παραπέμπει στην κύχλη του Σεφέρη όπου ο ποιητής θυμάται την ανθυρή και δροσερή αρετούσα του Ερωτόκριτου που ο κορνάρος παρομοίασε με δροσερό κλονάρι. Στον ίδιο στίχο θα ακουστούν οι λέξεις «θύελα» του Νάιλον Παύλα 66.
ο Αρμάος αντιπαραθέτει το δροσερό κλονάρι αρετούσα στην θυελώδη και επαναστατική εισβολή του γνωστού Νάιλον που ανέτρεψε τα πάντα στην υφαντουργία και στην βιομηχανία άπειρων πλαστικών υλικών. Στο στίχο 17 και 18 ακούγονται δύο λατινικοί όροι. Ο όρος «πόστουμος» υπενήσεται την πιθανότητα μιας μεταθανάτιας αναγνώρισης ενός άξιου ανθρώπου και ο όρος «όπερα μάγνα» τα μεγάλα έργα ή το έργο ζωής ενός αληθινού δημιουργού. Διαβάζω το ποίημα. Με τον ήρωά του. Το φάντασμά του έχει στοιχειώσει το κελί μου. Δεν είναι ο απήγανος που μου έχει στρέψει όλη την προσοχή στη δράση του, αλλά η ιδέα πως μόνο αυτός ίσως να αγγίζει μόλις το πετρωμένο κέλυφος της μαζικής παρέστησης. Αναρωτιέμαι αν μένει τίποτα από μένα, έτσι όπως έχω καταγίνει να αγκαλιάζω αυτό το ανεμοφύσιμα, αν μένει πνοή να προστατεύσω το δροσερό κλονάρι από τη θύελα Νάιλον 66. Πώς επιστρέφεις χωρίς σώμα και ζωή, βαλσαμωμένος από τη βία και τη μακρότη? Πρώτα για ζωή και ύστερα για ψυχή. Πάνω στην κόψη 30 χρόνια είσαμε εκεί συνύπαρξη με διεκδικήσεις και κήθε πλέον με παρέτηση. Πόστουμους σου επιτρέπεται να μην έχεις στα χέρια το συγχρόνο σου απειθώσει όπερα μάγνα, κατάλοιπα στα παγορεύει. Και έπειτα ποιος θα πει από τις παρακατιανές θεότητες που γέννησαν μεγάλα έργα τι αποταμιεύεται? Μια δόξα του ύστερου γαλλικού 19ου αιώνα, χλωμό λιχνάρι σήμερα που φώτισε το θαύμα του 20ου, ή ο Μποντελέρ που τον πετάς απάνω στο τραπέζι και όλα τα σκεύη μπρουμιτιάζονται? Τέλος επικαιρότητας. 30 χρόνια ζωτική περίοδος μαζί του, όχι άλλη μεγαλοψυχία με αυτόν τον δαίμονα. Στρεψιλογίες, κρυψίνια, ποίηση, με όλα τα κόλπα της γριάς, το ζήσιμο κατασκορπάσει το γεράσιμο έτσι. Αισθητική της διαφήμισης και επιλογή του θέματος, να είναι από εκείνα που άνετα θα κλείνανε δια την αντιγραφήν. Ανάμεσα ζωή και ψυχή και με το φάντασμά του ομάδι, αρμολογώ την ηθική μακαριότητα να μην έχω στο ενδιέτημά μου υπάρξει εν τέλει παρά ως πρόσωπο εκεί έξω, ως δημόσια παρουσία, ως ήρωάς μου. Ευχαριστώ. Ανακαλύψαμε τον Δημήτρη Αρμάο κατά τύχη. Κατά τύχη. Και ήταν η πιο συγκλονιστική μας εποχή μεταφράζοντας Δημήτρη Αρμάο. Δεν ήταν εύκολος, αλλά ήταν μαγευτικός, ήταν αληθινός, ήταν σημαντικός. Και τώρα επιλέξαμε αυτό το ποίημα γιατί ο Herman Melville μένει ακριβώς απέναντί μας. Είμαστε στο Berkshire, μια μικρή πόλη, ένα μικρό χωριό της Αμερικής που έχει πάρα πολλούς ποιητές. Ο Χάουθορν είναι εδώ πιο κάτω, η Έμιλι Ντίκενσον είναι μερικά μίλια πιο κάτω. Είναι όλοι οι σημαντικοί και οι σπουδαίοι εδώ. Και αισθάνομαι μεγάλη περηφάνεια με αυτό το ποίημα του Δημήτρη. Δημήτρη, ευχαριστώ. Homage του Herman Melville. Εργασία μακράς πνοής είναι το όνειρο. Πίσω από αυτό το καμουφλάς, παιδί των θαλασσών, νογώ και κρέμονται νεκρά σαν μήλα παραμένα στο ραβδισμένο δέντρο. Όνειρα ταπεινών. Τη νύχτα τούτη που σ' αγρίεψε, φορεστά μυστηριακών φωνών, αγάπησέ την, σαν τον νότο, σαν αλόφερτη φρεγάδα στοιχειωμένη από τα κύματα, σαν μακρινή στεριά του ορίζοντα στο μάτι του πλανόμενου και αγύρτη θαλασσόλικου, σαν μακρινή γραμμή στεριάς, χνάρι του ωκεανού, με φήνικες απατηλούς, με γλυκοχρώματα νερά, σιωπή, γιωμάτη ανησυχία. Διώξτε τη σχεδία.
Μόνο μια όψη μυστική κράτα των εναλίων, των θησαυρών που αγνάντεψες, των θρύλων που άκουσες, εκεί βουβός από το θαύμα των πιο θανάσιμων και πιο μεθυστικών εκμυστρεύσεων που σου εμπιστεύτηκαν απάνω στο πιωτό ιδαλγή. Γέροι κατραμωμένοι και ανυπότακτοι κι άλλοι ζουρλοί και γνωστικοί κατατρεγμένοι. Αχ, ποιος μπορεί να σε πιστέψει και τι σε μέλη που θα φτάσει αυτή η βαρκούλα. Αρκεί που την εσκάρωσες, την έφερες, την βάφτισες, την έριξες, την βλέπω. Τώρα μικρά φανάρια βουλεβάρτων, σπίτια ζεστά φιλόξενα, σοφών και ποιητών λιμάνια με φουσκονεριά και γόητες που ανώνυμοι και απ' άλλους ξεχασμένοι τα τριγυρίζουν σκεφτικοί και οι καπνοσυριγές τους ρονρονίζουν. Ελπίδες μέσα σε λογιστικά συρτάρια ή χαρτοφύλακες κλεισμένες. Κίτη αλόφερτα. Όλα δονούν τη θυμωμένη τους ψυχή. Φωτιά η ανάσα τους. Α, ναι, μ' αρέσουν οι ουτοπίες του δικαίου. Ξέρω να τις πλουταίνω μέσα στο στέρνο μου. Χαρά μεγάλη που σκουριάζουν στα γραφεία τους οι Μίστερς Νίξον και Ροκαφέλλερ. Ω, χαρά μου. Φίλοι ονειροπλασμένοι, ας ταξιδέψουμε. Και πράγματι, μας ταξιδεύει ο Δημήτρης. Ευχαριστώ, Δημήτρη, όπου και να είσαι, να είσαι καλά. Greetings from the Berkshires, the home of Herman Melville. Dimitris Armaus, homage to Herman Melville. Homage to Herman Melville. A work of extended breath is the dream. Behind that camouflage, ocean's child, I behold, drooping like perishing withered apples on your beaten branches of humble dreams, the night you were unnerved, Foresta, with dim, mysterious voices. Embrace it, like the South Seas, like alien frigates, haunted by the waves of distant shores, on the horizon in the eye of the wandering sea wolf, like the remote line of beaches viewed from far out to sea, with illusory palm trees, sweetly tinted waters, silence crammed with anxiety. Throw away the raft. Only cinch a mystic gaze on obscure things under the foam. Treasures you glimpsed, legends you heard, leaving you speechless before the most deadly miracles and the most inebriating intimations, imbibing Spanish potions with toasts from triumphant craggy old hidalgos and from other crazed and canny castaways. Oh, who would believe you? Yet care not where your vessel carries you. It suffices that you shaped it, christened it, took it out to sea. It's in my mind's eye. Now, the glinting lights of boulevard residences, warm, hospitable, ports of sages and poets with flood tides and charms of nameless, above all, forgotten men, frequented pensively as their smokestacks puff, promises in counting house registers or sealed filing cabinets, distant oceans, leviathans,
all shuddering in angry souls, their breath fire. Oh yes, how I savor those utopian codices. I know how to nurse them in my breast, how delightfully they rust midst premises of Messrs. Nixon and Rockefeller, how splendiferous my dream-struck lovelies. Let us sail. Thank you, Dimitri. Απαριθμίσεις από την ενότητα κατενόπιων του βιβλίου του Βίαιες Εντυπώσεις σήμερα, Δευτέρα, 18 Μαΐου 2020, για τα πεντάχρονα από τον θάνατό του, εγώ, ο Γιάννης Πατήλης, διαβάζω με την ευχή να τον θυμόμαστε πάντα. Απαριθμίσεις. Τιμάς Πλούταρχο ή Παυσανία κι όχι Σολομό. Απολαμβάνεις Σβίμπνιου Χέρμπερτ κι όχι Ρίλκε. Πες μου τρεις βουλευτές από την παράταξη των κοινωνιολόγων ή τις ονομασίες τριών κόκκινων νάνων. Καλπάζουσα δίθεν γνώση αιώνων πως Νταβίντσι δε μας ενίσχυσε ούτε με μνήμη, ούτε με κρίση, ούτε με όρεξη. Και μόνο η μεταφυσική των ηλιθίων με σουράνισε με την αθρώα θεαματικότητα βεγγαλικού που απ' την πορεία του αποσπάστηκε για λίγο η προσοχή μας. Νοσφεράτου. Σε ένα μοναδικό στίχο με στόχαση να κρύβεσαι. Και αυτός ο στίχος, πόλη με τα κάστρα της, χρειάζεται την ιστορία για να τραφεί και για να μαραθεί το φως των αλλήλων. Λέω, θα πρέπει να αλλοιώνεται φρικτά το πρόσωπό μου όταν αρχίζει να χαράζει όγκους, περιγράμματα. Στο διάβα της ψυχής από τα τελευταία σπίτια ο σπλαχνικός καντιλανάφτης της υποταγής. Στη ρίζα του βουνού σύθαμπο ακόμα. Οι μισητές δυνάμεις στρατονίζονται στο σώμα μου, ενώ ένα χέρι αόρατο περνάει μεθοδικά και σβήνει τα χαρακτηριστικά μου σαν σε μαυροπίνακα. Το βλέμμα κιόλας νεκρωμένο αιμοδοτείται. Στη θέση της δικιάς μου η έρημη ψυχή των βρικολάκων. Μια θριαλίδα πάει και έρχεται στον κόρφο μου όπως γέρνω και παρατάω ανάλαφρα να πέσει το κυβέρτη, μα δεν λαφιάζεται σαν άλλοτε το μέσα ψυχομέτρη. Στις πλάτες νιώθω φιλικά να με χτυπούν παλάμες διδαγμένες τάξη από ληστές. Δημήτρης Αρμάος, η βαρκαρόλα του ψαρά ζωγράφου. Κάποια φορά, κάποιον καιρό, ένας ψαράς ζωγράφος έλεγε ατός του: «Κάθε τόσο ψαρεύω στα νερά του της της θάλασσας και ανακαλύπτω την κακία της. Μα πότε θα το πάρω απόφαση πως είναι θάλασσα εγωίστρια». Ετούτος ο ψαράς, τα δίχτυα του τα στόριζε περίφημα που λένε είχε τα τέλεια δίχτυα, ιδεατές πλεχτάνες για λαψάρια, με βλεφαρίδες και σκιές και τον αρχαίο κοπετό στην προστασία τους. Λοιπόν, αυτός περιπλανήθηκε στη φρικτορία των τενάγων, των παθών του. Οι δυσυπόστατες φρικτές του εξαπατήσεις εισέλαβναν αργά βουερά στην πνιγυρήν ευαισθησία του και προσπορίζονταν το αίμα και τη νιώτη του, ανταποδίδοντας οδύνη. Αχάδης όνειμε ψαρά, η ανιφαντάκι που ζωγράφιζες σε αδράξανε. Δημήτρης Αρμάος, η βαρκαρόλα του ψαρά ζωγράφου. Τα τελευταία λόγια της ολονυχτίας. Μόλις τρεις μέρες πριν, αφέντη μου,
ολοπίκα θα ορκιζόμουν πως δεν θα φτάναν όλες οι αρετές σου για να κάμψεις τη δική μου. Πώς όμως να μην υποκύψω στην εντέλεια των κινήσεων, τη σταθερή σου επιμονή, τις διαβεβαιώσεις, τη σατανική λαύρα που επέδειξες. Σε πρωτοβλέπω και νομίζω πως σε ξέρω. Αλλά ήταν σόνειρο. Τρώγω τις ώρες μου να σε αποκρούω χωρίς να θέλω. Μ' έχουν νικήσει το ένστικτο και νιώτη μου. Αλλά δεν το παραδέχομαι. Μ' έχεις κλαβώσει κι όμως συνεχίζω να αντιστέκομαι με μια καρδιά που όσες γερές την αναλιώνουν. Το απολαμβάνω που τα μάτια σου με τρών και τρεμοχαίρομαι κάθε που ρίχνεις ένα-ένα τα οχυρά μου. Καταλύσεις την άμυνά μου, πέρασμα ανοίγεις τους στρατούς μου διασκορπίζοντας. Εισελάβνεις τέλος, σπώντας όλους μου σερί τους κωδικούς. Αυλή, σπίτι, κορμί. Και να που η κόλασή μου γύρισε συντριβάνι. Τίποτα δεν μου κοστίζει να ορκιστώ μαζί σου σήμερα αιώνια προδοσία. Η συμμαχία μου του λοιπού, μόνο με σένα. Βραδιά τσιγκούνα, γρήγορα που μάζεψες τα πέπλα σου. Εσύ ακατάβλητο άτι φτάνει και η θαλπορή θέλει ανανέωση. Φύγε τώρα. Δραπέτευσε βαρυγωμώντας από τα χέρια μου. Γιατί με μακρά θλίψη να πληρώσουμε ευτυχία ατελή και αμφίβολη και μια στιγμή μονάχα παραπάνω. Θα διαβάσω το ποίημα του Δημήτρη Αρμάου με τίτλο «Λος Άντζελες, μια είδηση». Ευτυχισμός αν δεν είναι. Κυρία, εσύ που τα παπούτσια εκείνα θα έχεις λησμονήσει και που τα χρόνια σου θα σε ξαφνιάζουν ομορφιά, ποτίζοντάς σε με το πιο γλυκό φαρμάκι, μια και δεν είχα τη χαρά να δω περάσματά σου. Για πάντα έτσι να γίνεται η χάρη ας μου δοθεί, γιατί κλεισμένο συγκρατώ βαθιά μου το άνθος. Και αφού σε μέρη μακρινά ξόδεψα αυτή την άνοιξη, ο δρόμος που νομίζω, μετά τον τρίγο θα ήθελα πολύ να μη διαβεί από τον κήπο σου όλο γέρους κυπουρούς, κήπο που ατένισα ή νοστάλγησα τρελά και μάρτης μου χειμώνας. Μια τέτοια καταθλιπτική ας μου τύχει αντιμυστία, να ακούω απ' άλλους πως ακόμα και λαϊδείς, να νιώθω πως αυτό το χώμα όμως αλλού με το στιλέτο προχωράει η νίκη των αγγέλων. Νηπίων και γερόντων, να με προσέχεις τώρα πιο πολύ, χαλό, μα υπάρχει κάτι που δεν ξέρει μέσα εδώ από γυρασμό και από παρέτηση και δεν είναι ότι χαμηλότερο νιώσαμε σε καλύτερους καιρούς. Τώρα που λάμψει η αλωτινή χυμάει, μια κατά εκεί, μια κατά εδώ πριν ξεψυχήσει και που βαθουλωμένες από εφηβικές πατημασιές πλάκες αργοσερνάμενα αντιχούν τα ίδια πόδια στο πετάρισμα και την αργή του κύκνου ανύψωση, παρακαλώ σε προσεχέ με πιο πολύ, σαν να ήμουν βρέφος. Θα φύγουμε από εδώ κι οι δυο μας μόλις νήπια. Προβόδισμα, Lady Love. Για εκείνη που είναι τρίσος προς το σύνολο, μας συνοξίζει περισσότερον τις χάρες. Είσαι, ας πω, το ευγενικό αυτό δώρο. Τον έρωτά σου όπως δεν γύρεψες απόλαυσα. Τον έρωτα ήσυχο ποταμάκι, στα ριζά ενός όρους που έχει φάει σιγά σιγά και από τα μεταλλεύματά του δηλητήριο πλημμυρίσει. Μα πόσο ακόμη τ' αγαπώ και το μαντεύω, πόσα προσμένω ανήμερος και ακάτεχος στις εκβολές του. À la manière de Elem. Δεν είναι ότι καλύτερο από το κατάντημά μου κρίνεται το κουράγιο του μαχητικότητά μου εφόρου ζωής. Στα τέλη εκεί της δεκαετίας του 80, ξεκολώντας απόντως χθαμαλή καταγωγή, μαζί με εκατομμύρια φτωχοδιάβολους, ενώ κατέρεαν γύρω μας τα πάντα, πρώτα κατέληξα στη Τζέννη, κόρη εργολάβου Μπογιατζή,
Μαθητριά σε γυμνάσιο. Περίπου όπως και εγώ. Λίγο καλύτερη. Πτυχιούχα των καλών γραμμάτων τότε και πολύ φερνή. Ούτε την ομορφότερη, ούτε την καλύτερη που γνώρισα. Κανένα περιθώριο δεν της άφησα να το ξεκαθαρίσει αυτό ποτέ. Γιατί είχα πια περάσει τα 35 και αφενιά μου. Και το μυαλό είχε πήξει. Και πριν κλείσει ο τρίτος χρόνος, βρέθηκα με αυτοκίνητο μεγάλου κυβισμού. Και δεύτερο για την κυρά μου, συν τη Βέσπα. Και φιγουρά το ακίνητο, δίπατο με πισίνα στην ταράτσα. Κι άλλοι κλειστοί και θερμενόμενοι πιο κάτω. Σε ζώνη της πρωτεύουσας με δίκτυα αντικειμενικής αξίας, μυθόδη. Πέρα από τα δυο εξωγικά, το ένα μέρος άγνωστό μου βέβαια πριν, παραθαλάσσιο, που με ζήλευαν οι ντόπιοι και απορούσαν. Κι άλλο στο χωριό μου, σε ένα οικόπεδο καθώς πιο κεντρικό. Όλοι μου οι συντοπίτες για την προκοπή μου να έχουν να λένε και να σκάζουν. Σκάφη σε τρεις μαρίνες ανεμόπτερα και σκι ξεσκί από θαλάσσις αέρος και χιόνος. Και με την κόρη σε ακριβό ιδιωτικό. Χορό και πιάνο και δύο γλώσσες. Το γιο σε ακόμα πιο ακριβό. Μια γλώσσα και κολύμβηση. Και από τους πρώτους με 5-6 τηλεοράσεις στο πράστιο. Και από 2-3 τα εξωγικά. Παντού διπλά και τρίδιπλα τηλέφωνα. Και φορητάκια, σύρματα και βίντεο και σωρότα στερεοφωνικά. Και μηχανές για προβολή και μηχανές για λήψη. Και ας μου φαινόταν ντροπή να δείξω μέχρι και στους φίλους μου τα νοσηλευγήματα που σκάρουν όταν πάταγα κουμπί. Και τι να δεις αυτόματα και τηλεφωνητές και φαξ και φιλοφάξ και τέλεξ σαν το Ρόιτερ με κεραίες να πιάνω άρι. Και φωτοτυπικά είχα κουβαλήσει φανταστείτε μέσα στο σπίτι. Μόνο που μαναγούλιαζε οτιδήποτε γραμμένο και αναγνώσιμο. Και φυσικά υπολογιστή. Υπολογιστές καλύτερα. Με πλήρη εξοπλισμό. Και πριτά πολλά όσο περισσότερα γινόταν. Και στο ίντερνετ, μπασμένος από κάποιον προσωπάρχη στη δουλειά, όπου είχα μάλλον εύκολα τρυπώσει και όχι ρουφιανεύοντας, αρκούσε εν τέλει που δεν έριχνα τα αισθήματά μου στους ρουφιάνους. Και βιβλιοθήκες τίνγκα σε λευκόματα, χρυσόδετες σειρές, εγκυκλοπαίδειες και ψήλο πράγματα που ακούγονταν πολύ και δισκοθήκες όλων των ειδών, κασετοθήκες, θήκες γενικά. Πυρετικά όλα μαζωμένα, λες και με κυνήγαγαν. Και το διαχώρητο στους πάγκους και τα ράφια της κουζίνας. Σωστό εργοτάξιο γαστριμαργικής εποποιίας. Και αβέρτο ισόγειο στρέμμα μοναχό για την ανόργανη, κάργα στα μηχανήματα να χτίζει σώμα όλη η οικογένεια. Μην πω για το εργαστήρι που γαστίσει στο υπόγειο. Με πρίωνο κορδέλα, με χιτήριο και με τόρνο, τι να λογαριάσεις. Διόλου δεν ήταν εύκολο λοιπόν και όταν ασπάστηκα την πιο ακρεφνή ορθοδοξία να απαλλαγώ από αυτή τη μέθη το αλκοολίκι, το κακό και προσλιπάρισα τελέσφορα οι προορισμένοι να με πάρουν μαζί τους να δοκιμάστηκα σαν όσιος και σαν μάρτυρας ελπίζοντας σε κάποια νόψιμη σοφία που με δόθη δεν το αρνούμε κι όμως μου έκανε εντύπωση που τα χάσα όλα σε μια νύχτα. Όταν τα καταριόμουν, ούτε πόσο ήταν παροδικά το φανταζόμουν, ούτε πόσο μετρούσαν πίσω από το βλέμμα σας που τώρα έτσι φρικτά με επιτιμά. Μα τον καιρό που την επιτυχία εγώ συγκέντρωνα, καλώδιο το καλώδιο, που βρισκόσασταν να με παρηγορήσετε για την τριπλή εμβολή καρδιάς που με έστειλε γραμμή κατόπιν στις θριαμβεύουσες μεγάλης εκκλησίας την αγκαλιά. Μονόδρομος. Ένα ποίημα με γνήσιο λυρικό τόνο και βαθιά μουσική τονικότητα. Δύο τρόπους έχει η αγάπη να τελειώσει. Στο πέλαγος της Ιδονής ή στο άλλο, της Μελάνης. Δύο τρόποι για να βρεις τη λευτεριά σου. Ο ένας να φυγαδευτείς και ο άλλος να πεθάνεις. Έχεις μια πληγή μες στα σωθικά σου που σε τυραννεί. Κόβει τη λαλιά σου. Έλα, την κρυφή ταραχή σου δώσ' μου. Στάσου λίγο εκεί, στην βασιλιά του κόσμου. Άδολη χαρά στην ψυχή της λέξης που άκουσες, ζητά τώρα να διαλέξεις. Τώρα να ριχτείς στο κορμί της νιώτης, πολεμοχαρής, λάγνος συνωμότης. Μαύρο, σκοτεινό πέρασμα του λύκου,
στον αστερισμό του στερνού κατοίκου, όλα τα βουνά χάνονται με λάμψη, φλόγα τα γυρνά, μέχρι να σε κάψει. Το ποίημα αυτό το έγραψε ο Δημήτρης για μένα και τον Τάκη. Ούτε ο Δημήτρης ούτε ο Τάκης είναι πια εδώ, έφυγαν πάρα πολύ άκερα και πρόωρα. Δεν το διαβάζω στη μνήμη του Δημήτρη, του αγαπημένου μου μέντορα και φίλου, γιατί ο Δημήτρης είναι πάντα εδώ. Για μένα είναι πάντα εδώ και πάντα θα με συντροφεύει. Να ησυχάσει αυτή η ψυχή. Μέλημα των πνευμάτων η γαλήνη. Οπλίζουν την υπομονή τους μέσα. Εκεί ασκούνται στην επίγνωση του πόνου. Να ησυχάσει το λοιπόν και αυτή η ψυχή, να υψώσει δίχως τύψη τη ματιά της όπου ετάχθη και τον πρεπούμενο να δει ουρανό ανοιχτό, φιλόξενο για τα ιερά τέκνα της φαντασίας. Να ησυχάσει απόλυτα το πνεύμα ετούτο που κολλάστηκε στη ρυπαρή συνθηκολόγηση του ζώου. Να πει το απλό τραγούδι του και ας βγαίνει με φωνή βραχνή μέσα από τα ερεύη. Να πει την εύκολη χαρά, την αλαφράδα που του οφείλει γήινη μοίρα. Τρανό παιχνίδι των ελάχιστων υπάρξεων, όπου τα κτίνη βγαίνουν κερδισμένα. Τι χαρμονή στην αναμέτρηση, τι ματωμένη απόλαυση, καθώς εκδικεί το κτίνος από τον ουρανό, που είναι το έργο σου, η πνοή σου και του ανήκεις. Τα κτίνη ας πάρουν την υπόθεση στα χέρια τους. Το πνεύμα αυτό δεν είναι ανίδεο, μα προσμένει τη σωτηρία του από τη λάσπη. Θα την πάρει? Για το φίλο μου τον Δημήτρη Αρμάο, για τον οποίο έχω πει και το πιστεύω ότι δεν ισχύει το ουδής αναντικατάστατος. Ο Δημήτρης Αρμάος ήταν, είναι αναντικατάστατος, ζει ακόμη μέσα μας. Ζεύγος συζύγων του 20ου αιώνα, Όλτρε Τόμπα, ποίημα του Δημήτρη Αρμάου. Μπορούσε αυτός να κάνει μια γυναίκα δυστυχή στα νιάτα του με την παράδοση του, υποκαρδιανά δίκρανα. Στην όρημη ανδρική ηλικία του με το τέλος της παράδοσης, στο γύρας του με γύρας. Μπορούσε επίσης να την κάνει ευτυχισμένη. Και αυτή έναν άντρα εξίσου το μπορούσε να τον κάνει δυστυχή με την επιπολαιότητά της όταν ήταν πολύ νέα, όταν ορίμασε με τις αξιώσεις της, όταν τα χρόνια προχωρήσανε με τους καινούριους στόχους. Το ίδιο μπορούσε επίσης να τον κάνει ευτυχισμένη. Αν και φαινόταν τη ζωή τους να ρυθμίζει η αιτιότητα, καμιά περίοδος δεν συνέπεσε του ενός με του άλλου. Για να την κρίσει αρετή-αρετή και το μειονέκτημα. Δημήτρης Αρμάος. Ανησυχία. Για μια γυναίκα όλη η ευτυχία άντρας δικός της. Δεν την εμέλει αν είχε παιδική ηλικία κι αυτός ή φόβους. Να τον ευασανίσει θέλει, στην αγάπη να τον πηγεί και να φωλιάζει στο πλευρό του σαν πουλί όταν σου ρουπώνει. Να τον ευαλαντώσει με περαστικά φρενιάσματά της από το κρεβάτι του, όπως νικητής και τροπεοφόρος να σηκώνεται ή σαν μελτέμι να χυθεί στον κόσμο ανέτεια ούτως υπήν. Και για να συντομεύουμε, να τον γιατροπορέψει κάποτε. Μετά να τον θρηνήσει και να βουλιάξει τέλος στην απόλαυση του πιο μεγάλου πένθους. Τρυφερές ιδιοκτησίες. Όμως εσύ μου αντιστρατεύεσαι τη φύση. Γι' αυτό κάποτε αδράχνω απότομα το χέρι σου αφημένο μες στα δικά μου. Ή καταντήσανε οι άλλες, σχεδόν επιθυμιά μου, να έχουν περάσει ωστόσο και όχι να περνούν ή να περάσουν. Αντιστρατεύεσαι τη φύση μου. Δεν μου επιτρέπεις το ραχάτι της κατάκτησης, το μερακλίδικο παιχνίδι με τον κόσμο των ανδρών, της αγοράς τους
όπου μονάχα να κερδίσω υπάρχει προοπτική, ποτέ να χάσω τη σιγουριά ενός μέλλοντος που να έχει προπαντός τη συγκατάθεσή μου, καθώς είδα εσύ να κάνεις. Αλληλεγγύη, απόψε αμάρτησε και πάλι στην ψυχή σου το βράδυ ετούτο, φίδιος μια νοριά με ένα λιγμό που αχνίζει πυρκαγιά και που αναβρίζει από τα σπλάχνα της αβύσου, με βαρυγόμιες για τα δυο πέτρινα χέρια που εκλείσαν πριν προλάβεις να διαβείς τα βάθη εκέντα η λάμα της πληγής, χρόνους πολλούς μετά σε τέλειο τα νυχτέρια. Μα αφού η αγάπη μάταια πια στο ταπεινό σου μνημονικό δε βρίσκει να σταθεί και ασπάσχησε με πρόθεση αγαθή, αλάργεψε καρτερικά και από ξενό σου στη μεγαλόπρεπη σιωπή που μας τυλίγει, χωνεύοντας της νύχτας κάθε αχώ, τον πόνο των οξύ σου ως ναντιχώ, κύματα νιώθω με χτυπούν απέσια ρίγη. Τα εράσμια. Η αλήθεια μαραζώνει ό,τι καλό. Γι' αυτό νωρίσμαστο στερεί η Αθανασία. Κι άλλοι για μας και εμείς για τ' άλλα όλο φτωχότεροι. Μάθαμε να γερνάμε με το δάκρυ. Σ' όποια τσέπη κι αν ψάξουμε, θα σύρουμε ξεδίπλωτο το προαιώνιο μαντίλι του σταθμού. Καλλιδοσκόπιο. Το πρόβλημα του κόσμου. Λόγια απλά. Ό,τι γι' αυτόν μπορούμε να γνωρίζουμε. Δεν είναι ο χρόνος ως συνεστραμμένος βρόχος. Δεν είναι ο χώρος, μια ουροβόρα φιάλη. Δεν είναι οι άπειρες μονάχα όψεις της τύχης, παρά που η μνήμη αδυνατεί να συγκρατήσει. Κάτι που ίσως ξανάγινε. Μέσα στην αναστάτωση, την ύφανση και ξύφανση. Τόσες στιγμές που μας ορίζουν και μας χάνουν. Είναι η μνήμη που αρχίζει πάντα από το μηδέν, χωρίς ανία. Κλήρωση. Ένα ποίημα του Δημήτρη Αρμάου, γραμμένο σε τρία μέρη, ως τρία μικρά ποίηματα. Πριν από κάθε ένα από τα ποίηματα, υπάρχει ένα λατινικό απόφυγμα. Εκπλήρωση. Πρώτη τα λέγει. Άσε το σώμα σου να ταξιδεύει, όπως του μάθαμε. Στην πηξίδα του, εγώ να απελπίζω την κέρια υπερβολή. Ιμπλέτα κέρνε. Το χέρι μου, σαν στον αφρό του ονείρου σου, σαν σε διχάλα πεύκου που μετέστη, σαν σε χαλίκι από βυθό που φως δεν τον διαφάνεψε απαιώνων, στα μαλλιά σου. Είμαστε λοιπόν έτοιμοι να βγούμε από το νερό. Είμαστε έτοιμοι να δοκιμάσουμε τα φρούτα. Ιμπλέντα κόλγη. Νιώσε, κοιτάζοντάς με, το αποτέλεσμα. Τίποτε απρόβλεπτο ή τυχαίο. Τα κύματα των γαγατένιων πλατανιώνων στα ψηλά χωριά. Νιώσε τα στήθη της ορδής. Στο διάβα τους απανθρακώσου για να μείνεις ανυπόταχτη. Απανθρωπίσου, εξοβελίσου, στη φωτάφια. Αφορμή adulterium. Μπροστά στο ίδιο καφενείο που κάποτε βρεθήκαμε κυτρίς και στο πλευρό της, βυθίστηκα διπλώνοντας τα δυνατά φτερά της ηλικίας, οι κακομαθημένοι του δελτίου την έδειχναν κάτω, θολό ξεδιάντροπο ταξιδεμένο απίθανα κορμί, δίχως την μπουκαδούρα που ανασένανε εκείνα τα μαλλιά και η δόλια ψυχή πουλιού της ερωτιάς που δεν ξαπόστενε. Λίγιζα τότε με τα λόγια ενός ανθρώπου της καρδιάς που κάθονταν αντίκρι, χαϊδεύοντας ως μίλαγε το μάρμαρο και τίκονταν τα μάτια του από φως. Και μονομιάς η γεύση της, διανεμημένη σ' όλες τις αυλόπορτες, λες και δεν ήταν μυστικό κι ολοδικό της, και την επαύριο, επί τα χρόνια, οι γαλατάδες του κακού φέρανε πάλι αλλού χειρότερο στις εσχατιές της πολιτείας τον τρίτο θορυβόδη επιδειξία που πυροδότησε τα σταδιοδρομία του με έναν εκβιασμό,
την παραγέμισε με ένα σωρό εξαπατήσεις και γυρατιά προχωρημένα την εστέγασε με ξαγορές νεαρών ιεροντούλων. Μπάλσαμο γλυκό για την ιερή σκιά του νομισματολόγου. Τον βλέπω δίχως να με βλέπει, τι ωφελεί. Ο ρημαγδός ολάκερη ζωής αντικοσκόπος, γύρω του σφίγγε το κλοιός που δεν μπορεί κανείς να καταργήσει. Κι άθαυτο πολυκερισμένο βλέπω εδώ το λείψανό του, χωρίς αποφορά, και μέσα στη θεότρελη ερημιά, από τις δυο πληγές στο στέρνο μου, καθώς ο κάθαν υποψίαστος μαθαίνω το δικό μου θάνατο κατάσαρκα, επειδή I tried to make me too a μήνυμο παραντίζω τερέστρε. Όμως αυτό το καλοκαίρι, δίχως δέντρα, δίχως πουλιά και αλαπετούμενα, το μυρισμένο αγέρι εμπόλεμων καιρών, μηνά έναν θάνατο γλυκότερο σε ένα ρηχό φθινόπωρο μόλις υποφερτό. Μάρμαρο. Κατάρτιση ενός καταλόγου από συμβάντα και από πρόσωπα. Μήτε νικά τους μαθηματικούς, μήτε παίζει ξανά μια βιογραφία. Αφού δεν θα κρατήσει τίποτε από τα ανεπανάληπτα στοιχεία της περιφέρειας. Μια κόρη που ίσως κακοτύχησε μέσα στη γειτονιά, ένα μπάρμπα που χάθηκε σε εξωτικό νησί, Πολυνησία. Τι γύρευε άραγε εκεί ένας αρβανίτης ορεσίβιος, τον ξάδερφο που την πρωτομαγιά κατούρισε μια πέτρα, το ασφαλιστήριο συμβόλαιο για το Απόλλων 11, φίλο και κάποιο εθελοντή στο Γιόμ Κιπούρ. Σαφείς οι τόποι, οι ήρωες θνητοί και όλα εννοούμενα ή αποκλειστέα. Όσοι που το διαβάζεις ύστερα από μας, τι δυστυχία, τι ευτυχία, τι θλίψη. Τα σιγάρα του Μακαρίτη, μια σκέψη για σύντροφο. Δεν ήξερα τι να τα κάνω στην αρχή. Τον αντιπροσώπευαν και τον δολοφόνησαν. Μάλαμα πήραν και μου άφησαν στάκτη. Εδώ τον ήθελα να το μαλώνω που δεν τα έβγαζα από το στόμα. Ήταν καπνός λοιπόν, αυτό ήταν όλο. Αχ, η ύπαρξη που από το ανύπαρκτο μικραίνεις. Δεν τα πετώ λοιπόν, γιατί ακάπνιστα έτσι, καθώς μέρα τη μέρα μου ξεραίνονται, αλλά βρίσκονται κοντά μου, μοιάζουν οι ευχοί που περιτεύει πια να ξεστομίσω. Από την ενότητα κατενόπιων, το ποίημα για αυτούς που έχω γνωρίσει. Το πιο καλό, να λησμονάς με το τραγούδι, να έχεις ένα σκοπό στα χείλη σου και ένα ρυθμό σε όλο το σώμα. Πώς όμως να χαθείς τελειωτικά μέσα σε αυτό το αλλούτερο τοπίο, πεδιάδα ολόκληρη, απλωμένο σαν μαντήλι, με τους κρυμμένους προβολείς και τη θανατερή του τη μονάξια. Πώς να υψωθείς αν χρειαστεί, πώς να οπλιστείς για να χαλάσεις τον οικουμενικό του τον ιστό που φτάνει από όλες τις μεριές στα όρια της ματιάς σου. Κάθομαι τόσο ήσυχος και απόμακρος, χώριος στα δυο, και συζητάνε το μισό και το μισό μου απελπισμένα. Συρρήγματα, μηνυρισμοί, περαστικές κουβέντες, όλα τα μελετάν, τα ρουφιανεύουν. Οι εξατμιστήρες και τα κλάξον έχουν κάτι το αιωνόβια κοσμικό και οι ανθρώποι που μας αγαπούν φαίνουν την πόρα και τη θύελα. Όχι πως προλαβαίνουν να σκεφτούν για το κακό σου, ο μεγαλύτερος εχθρός σου, εσύ. Μας περισφύγει ολόγυρα η παρεκτροπή, όπως τα σπράδι του ματιού την κόρη, ως θα έλεγε και ο Άραβας που ξέρετε. Τι ασυνάρτητα λοιπόν που τραγουδώ, και αντί να λησμονώ, θυμάμαι κι άλλα.